Με αφορμή την αποστολή της απόφασης έγκρισης της επιχορήγησης του Δήμου Πύργου με το ποσό των 300.000 ευρώ από το Υπουργείο Υγείας και το Κελπνό για τη διαχείριση των απορριμμάτων, ο Δήμαρχος Γαβρίλης Λιατσής, με σημερινή του συνέντευξη τύπου, ανακοίνωσε πως ταυτόχρονα με την προσπάθεια επίλυσης του προβλήματος των σκουπιδιών, έφτασε η ώρα να συνεχίσει το όραμά του για την πόλη. Έχω την ευτυχία σήμερα να έχω στα χέρια μου την απόφαση που υπογράφει ο Υπουργός κ. Ανδρέας Ξάνθος, είναι ο Υπουργός Υγείας για όσους το ξέρουν, και μέσω της οποίας επιχορηγείται ο Δήμος με 300.000 ευρώ ακριβώς για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Να σκεφτείτε ότι αυτή η διαδρομή έγινε όχι μέσω, έχει παρακαμφθεί το θέμα της εφορίας εδώ πέρα και των πιστοποιητικών που χρειάζονται. Βρήκαν τη λύση και σήμερα έχω αυτό το έγγραφο το οποίο ακόμα δεν έχει πρωτοκολληθεί στο Δήμο και είναι στη διάθεσή σας και που δίνει μια ανάσα. Αν αυτό συνδυαστεί και με κάποια απόφαση που νομίζω ότι θα ληφθεί γρήγορα για αυτή για συμπληρωματική ποσότητα σκουπιδιών με καλή τιμή για κάποιο χαρδά, καταλαβαίνετε ότι το θέμα των σκουπιδιών δεν θα έχει λυθεί. Δεν έχει λυθεί άλλο σε κανένα, όπως ξέρετε, Δήμο της Ηλίας, τα έχουμε ξαναπεί. Θα έχει μπει στον δρόμο του. Προανήγγειλε μάλιστα και συγκεκριμένα έργα, οι μελέτες των οποίων έχουν ήδη ολοκληρωθεί και τα οποία θα εκτελεστούν μέσω της κατανομής των 3 εκατομμυρίων ευρώ από το ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα για τα πυρόπληκτα, αλλά και ένα ειδικό πρόγραμμα για τον πολιτισμό. Παράλληλα όμως μίλησε και για τη δίωξή του που το ασχήθηκε σε βαθμό κακουργήματος για τις προεκλογικές προσλήψεις προσωπικού, εκτιμώντας ότι η δικαστική αυτή διαδικασία θα λήξει πανηγυρικά και θα φανεί ότι ήταν ένα ιστορικά τραγικό λάθος.